Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη Newsweek podcast. Σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας τον κύριο Δημήτρη Βαρτζόπουλο. Ο κύριος Δημήτρης Βαρτζόπουλος είναι βουλευτής Β' Θεσσαλονίκης της Νέας Δημοκρατίας. Και κύριε Βαρτζόπουλε, πριν από όλα θέλω να σας καλωσορίσω στη σειρά των podcast που οργανώνει το newsweek.gr. Εγώ ευχαριστώ για την ευγενική πρόσκληση. Να είστε καλά. Ο κύριος Βαρτζόπουλος, εκτός από βουλευτής Β' Θεσσαλονίκης, έχει διατελέσει και υφυπουργός Υγείας, έχει διατελέξει Γενικός Γραμματέας Συντονισμού του Κυβερνητικού Έργου, αλλά είναι και ψυχίατρος και μάλιστα ένας από τους πολύ καλούς. Γι' αυτό θα ήθελα, αν με επιτρέπετε κύριε Βαρτζόπουλε, να ξεκινήσω από την ιδιότητά σας την επαγγελματική και να σας ρωτήσω ως ψυχίατρος πώς βλέπετε ότι έχει βιώσει, δεν είναι πολιτική ερώτηση, νομίζω όμως είναι ενδιαφέρουσα, πώς βλέπετε να έχει βιώσει η ελληνική κοινωνία στο βαθμό που είναι και διαφορετικό από την παγκόσμια, την πανδημία, τα lockdown, όλο αυτό το την πρωτόγνωρη κατάσταση που ζήσαμε το τελευταίο 1,5 χρόνο. Ναι, τώρα θα με επέφθουν να σας πω ότι κοινωνία με μοναδικά χαρακτηριστικά στον κόσμο δεν υφίσταται. Ασχέτως τι εντύπωση έχουμε για τους εαυτούς μας, είμαστε παρόμοιοι με όλους τους άλλους. Βεβαίως υπάρχουν ως μιας ομάδας χαρακτηριστικών. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι εμείς οι μεσογειακοί λαοί έχουμε κοινωνίες οι οποίες έχουν μια παρόμοια άρθρωση και έχουμε και έναν χαρακτήρα ο οποίος έχει περισσότερο τονισμένα τα συναισθηματικά του χαρακτηριστικά. Αν θέλετε, είναι περισσότερο δραματική οι τρόποι με τους οποίους αντιλαμβανόμαστε τα πράγματα και εκφραζόμαστε. Υπ' αυτήν την έννοια είναι ότι μπορεί να πει κανείς όταν αναγκαζόμαστε να περιοριστούμε εμείς οι λαοί με αυτόν τον δραματικό τρόπο έκφρασης, υποφέρουμε περισσότερο διότι δεν έχουμε εναλλαγές επαρκής. Δεν μπορούμε να προσλάβουμε συναίσθημα και να εκδώσουμε συναίσθημα με αυτόν τον έντονο τρόπο που συνήθως το κάνουμε. Άρα λοιπόν η επίδραση που έχει ο περιορισμός και των αντιλήψεων και των προσλαμβανομένων παραστάσεων και των δυνατότητων έκφρασης μέσα από ένα lockdown είτε μερικό είτε γενικό. Όλα αυτά εδώ επηρεάζουν πολύ περισσότερο αυτού του είδους τις κοινωνίες από τις υπόλοιπες, οι οποίες έχουν ένα πολύ πιο περιορισμένο τρόπο και δραστηριότητες και αντιλήψεις. Παρ' όλα αυτά, αντιλαμβάνεστε ότι οι συνέπειες που έχει ένα τέτοιο γεγονός, παρατεταμένο μάλιστα, στην καθημερινότητά μας, πέρα από τις πρακτικές, έχουν και αυτές τις τα αποτελέσματα, έχουν αυτές τις συνέπειες, οι οποίες θα μου επιτρέψετε να πω όσο και να είναι σημαντικές σε υποκειμενικό επίπεδο από ιατρικής πλευράς, δεν έχουν αυτήν την βαρύτητα που υποθέτει κανείς ότι έχουν. Δηλαδή, για να το πω έτσι πιο απλά και κατανοητά, μπορεί να περιοριζόμαστε, μπορεί να ζοριζόμαστε, αλλά εφόσον είμαστε υγιείς, δεν παθαίνουμε και τίποτα ιδιαίτερο. Από την άλλη πλευρά, θα πρέπει να ομολογήσει κανείς και να διακρίνει κανείς και να συνειδητοποιήσει κανείς ότι η επίδραση που έχουν αυτές οι καταστάσεις στην ζωή και στον τρόπο αντιμετωπίσεως των πραγματικών ασθενών, αυτών δηλαδή των ανθρώπων που έχουν πραγματικά δεδομένα ψυχιατρικά νοσήματα και ψυχιατρικές διαταραχές, ιδίως αυτών οι οποίοι βρίσκονται υπό συνεχή έλεγχο, είναι πολύ πιο σημαντικές από τις συνέπειες που, όπως είπα, υφίσταται ο γενικός πληθυσμός. Και τούτο διότι σε αυτές τις καταστάσεις του περιορισμού είναι πολύ δύσκολο πρώτον να έχει κανείς πρόσβαση στις υπηρεσίες. Δεύτερον, οι υπηρεσίες, επειδή βρίσκονται υπό κατάσταση υυξημένης ζήτησης, ακριβώς και επειδή υπάρχουν αυτά τα γενικότερα προβλήματα του πληθυσμού, δεν είναι σε θέση να ανταποκριθούν με αυτή την ετοιμότητα και διάθεση που συμβαίνει υπό συνήθεις συνθήκες. Και το άλλο είναι ότι αυτή η επίδραση που έχει γενικώς το θυμικό όλων των ανθρώπων, όταν συμβαίνει σε δεδομένους ασθενείς, επιδεινώνει έτσι πλέον την κατάσταση. Άρα λοιπόν, εν ολίγες, σας απαντώ με μία πρόταση. Πραγματικά, ο εγκλεισμός επηρεάζει και την διάθεση του γενικού πληθυσμού, κάτι που όμως δεν έχει τόσο μεγάλες συνέπειες, αλλά επηρεάζει πολύ περισσότερο την αντιμετώπιση και την εξέλιξη των δεδομένων ψυχιατρικών νοσημάτων, όπου εκεί έχει πολύ μεγαλύτερη συνέπειες. Άρα μας λέτε ένα καλό νέο, ότι
αντιθέτως με ό,τι μπορεί κανείς να φαντάζεται, κάτι μονιμότερο δεν αφήνει αυτή η πρωτόγνωρη κατάσταση. Να περάσουμε λοιπόν... Με επιτρέψεις επίσης να πω ότι αντιλαμβάνεστε ότι όσο δραματική και αν είναι αυτή η κατάσταση που ζήσαμε εμείς για 2 χρόνια και όσο και αν έχει επηρεάσει και θα επηρεάσει τις ζωές μας, δεν συγκρίνεται με αυτά τα οποία τραβήξαν οι προηγούμενες γενιές. Κατοχές, πόλεμοι, επιστρατεύσεις. Δηλαδή, δεν πάβουμε να είμαστε μια προνομιακή γενιά. Μια προνομιακή γενιά η οποία δεν είσαι που. Είστε πολύ σαφείς και καλό είναι να ακούγεται αυτό. Περνώ λοιπόν στο πολιτικό κομμάτι της κουβέντας μας και θα συνεχίσω στο θέμα της πανδημίας που προφανώς είναι κυρίαρχο. Ανέφερα προηγουμένως τις 2 ιδιότητές σας του Υπουργού Υγείας αλλά και του Γενικού Γραμματέα Συντονισμού του Κυβερνητικού Έργου. Με αυτές τις ιδιότητες και αυτή την εμπειρία σας, θα ήθελα να μου πείτε, στο πλαίσιο της διαχείρισης της πανδημίας, να μου εντοπίσετε ένα σημείο στο οποίο η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας πραγματικά τα πήγε πολύ καλά, αλλά και ένα σημείο στο οποίο θα περιμένατε να έχει πάει λίγο καλύτερα. Δηλαδή, θέλω αυτά τα 2 σημεία να μου εντοπίσετε. Ένα καλό και ένα κακό. Κοιτάξτε, να σας πω την αλήθεια. Όταν αντιμετωπίζει κανείς μια τέτοια κρίση, είναι πολύ δύσκολο να κάνει κανείς διαχωρισμούς ότι αυτό πήγε πάρα πολύ καλά ή πολύ καλά και εκείνο δεν πήγε καλά. Διότι, ξέρετε, όταν μπει κανείς στο χειρουργείο ή όταν αντιμετωπίζω εγώ έναν ασθενή ο οποίος έχει ένα συγκεκριμένο πρόβλημα, τα στοιχεία της θεραπείας δεν είναι και χωρισμένα. Δηλαδή, ο ασθενής ή θα πάει καλύτερα ή δεν θα πάει καλά. Θα βγει, θα πάει καλά το χειρουργείο ή δεν θα πάει καλά το χειρουργείο. Και είναι αδύνατο όταν δεν πάει καλά το χειρουργείο να πει και να πει, όταν πάει καλά να πει και να πει, ξέρει και να καλά τα ράματα, αλλά μου σπάσε εκείνη η αρτηρία, ή να πω εγώ και να πω ότι ξέρει το φάρμακο που έπεσε, αλλά δεν είχαμε καλή χημεία με τον ασθενή ή δεν τον βοήθησε το περιβάλλον του. Είναι οι παράγοντες αλληλοεξαρτώμενοι και πλήρως συνυφασμένοι που είσαι με τον άλλο. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Είμαι κυβερνητικός βουλευτής, αλλά θα προσπαθήσω να είμαι όσο το δυνατόν πιο αντικειμενικός και να μιλούμε όρους οι οποίοι θα είναι επαληθεύσιμοι. Εγώ θα πω το εξής. Όταν αντιμετωπίζει κανείς ένα τέτοιο τσουνάμι, όταν δηλαδή κανείς βαδίζει τον δρόμο και ξαφνικά πέφτει πάνω σε φωτιό, γιατί αυτό έγινε σε όλες τις κοινωνίες του κόσμου με αυτή την πανδημία. Είναι σαφές ότι θα υποστεί πλάμες. Δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει κανείς αντιμέτωπος με μια φυσική καταστροφή και να μην υποστεί πλάμες. Είναι ένας φυσικός νόμος. Και οι φυσικοί νόμοι, όπως είναι γνωστό, δεν παραβαίνονται. Ισχύουν σαΐ. Τώρα, εκείνο το οποίο μπορώ να πω εγώ είναι το εξής, ότι στο τέλος εκείνο το οποίο μετρά είναι η δυνατότητα να εκφράζεται κανείς ακριβολογώντας με αριθμούς. Άρα λοιπόν, εκείνο το οποίο μπορεί να πει κανείς για τη διαχείριση της κυβέρνησης Μητσοτάκη είναι ότι τα τελικά νούμερα, έτσι όπως τουλάχιστον υπάρχουν αυτή τη στιγμή, είναι δεδομένα, τα τελικά νούμερα, δηλαδή. Πόσοι νοσήσανε, πόσοι πεθάνανε, έτσι, ποιες είναι οι συνέπειες οπουδήποτε στην υγεία ή στην οικονομία, είναι μετρήσιμα και σε εμάς, είναι ο ευρωπαϊκός μέσος όρος και λίγο πιο καλά. Εγώ δεν λέω ότι είμαστε οι πρώτοι, αλλά σίγουρα δεν είμαστε κάτω από το μέσο όρο. Δηλαδή, σε σχέση με την λυπή Ευρώπη, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι χώρες που βρίσκονται στην κορυφή της πυραμίδος, στην κορυφή της πυραμίδος. Και όπως επίσης είχαμε επιτραπεί έτσι μια παρεκτροπή ότι από πλευράς δομήσεως των υπηρεσιών τα ευρωπαϊκά κράτη είναι πολύ καλύτερα των κρατών της Βορείου Αμερικής. Πολύ καλύτερα. Ασχέτως αν το καταπικεφαλή εισόδημα δεν είναι το αμερικάνικο, οι δομές των ευρωπαϊκών κρατών της κεντρικής και Βορείου Ευρώπης είναι πολύ καλύτερες από αυτές της Αμερικής. Λοιπόν, σε σχέση με αυτά τα προηγμένα κράτη τα οποία βρίσκονται στην απόλυτη κορυφή του κόσμου, εμείς είμαστε μέσος όρος και λίγο καλύτερα. Άρα, κατά τεκμήριον, η υπόθεση μέχρι στιγμής τουλάχιστον το εκλογικό είναι καλά. Μάλιστα. Εσείς, και πάλι επικαλούμενος στις ιδιότητες σας προηγούμενες, αυτή τη στιγμή φοβάστε ως Δημήτρης Βαρτζόπουλος ότι το επόμενο διάστημα μπορεί να ζήσουμε μια επιδείνωση της κατάστασης που να οδηγήσει. Και θα είμαι, ξέρετε ότι είμαι σαφής και δεν κρύβω το για μου. Εγώ δεν το φοβάμαι, διότι το θεωρώ βέβαιο. Είναι απολύτως βέβαιο ότι θα γίνει. Δηλαδή είναι απολύτως βέβαιο ότι τα νούμερα έτσι όπως εξελίσσονται τις τελευταίες μέρες δείχνουν ότι το τέταρτο κύμα δεν είναι αντεπόρτας, είναι παρόν και εξελισσόμενο. Στο πλαίσιο αυτό, κάποιες αποφάσεις, όπως για παράδειγμα το ότι βγάλαμε τη μάσκα στους εξωτερικούς χώρους και μάλιστα
την ώρα που ο ΠΟΗ έδινε οδηγίες για το αντίθετο. Μήπως ήταν λίγο βιασμένες, μήπως έπρεπε να τις έχουμε ξανασκεφτεί ή να τις ξανασκεφτούμε, γιατί μιλάμε τώρα για την υγεία μας, έτσι, και το τέταρτο κύμα που λέτε ότι είναι ήδη εδώ, ή μήπως πρέπει να τις ξανασκεφτούμε άμεσα. Εντάξει, να δείτε. Η κυβέρνηση είναι υποχρεωμένη να λέει τα πράγματα έτσι όπως ακριβώς είναι στην πραγματικότητα και να δίδει οδηγίες οι οποίες δεν θα θεωρούνται ούτε υπερβολικές, αλλά ούτε και υποτονικές. Ή, αν θέλετε, ούτε υποτονικές, αλλά ούτε και υπερβολικές. Τη στιγμή που οι δραστηριότητες, όταν γίνονται έξω, γίνονται πλέον στα πλαίσια μιας θερμοκρασίας μεσογειακής, το να φοράει κανείς μάσκα, το βαδίζει μόνο στον δρόμο, είναι περισσότερο προβληματικό παρά υποβοηθητικό. Λόγω της θερμοκρασίας. Βεβαίως, από την άλλη μεριά έρχεται η κυβέρνηση και σου λέει ότι όταν είσαι μέσα σε συνωστισμούς και έξω να είσαι, καλό είναι να φοράς τη μάσκα. Έρχεστε στήσεις και λέτε σωστά το λέτε, ότι ρε παιδί, μήπως το ότι το είπαμε αυτό εδώ θεωρηθεί ότι συμβολικώς υπονοεί ότι δεν υπάρχει ανάγκη η προφύλαξη. Έχετε δίκιο. Θέλει προσοχή. Και υπ' αυτήν την έννοια έχει μια λογική αυτό που έκανε η κυβέρνηση, αλλά πάλι λέγω εγώ, συμφωνώντας μαζί σας, ότι θα πρέπει να έχουμε το νου μας και αν τα πράγματα επιδεινωθούν τις επόμενες ημέρες, εκεί θα πρέπει η κυβέρνηση να βγει και να πει: παιδιά, με συγχωρείτε, αλλά δεν βλέπω ότι κρατάτε το μέτρο έτσι όπως πρέπει να το κρατάτε. Δεν βλέπω ότι έχετε συνέστηση αυτού το οποίο συμβαίνει. Άρα ξαναβάλτε μάσκες και έξω. Άρα, δηλαδή, δικαιολογείται αυτό το οποίο έκανε, αλλά θέλει προσοχή. Έτσι, αλέρ, εάν τα πράγματα δεν πάνε καλά, να επιστρέψουμε με ό,τι και αν αυτό συνεπάγει. Άρα, λέτε και πολύ σωστά, αν μου επιτρέπετε να σχολιάσω, ότι η κυβέρνηση πρέπει να είναι από πάνω με κάθε εξέλιξη και κάθε στροφή Κάθε μέρα. Κάθε μέρα, και αν μου επιτραπεί και η λαϊκή έκβαση και πολλές φορές την μέρα. Κύριε Βαρτζόπουλε, διάβασα τις προάλλες την τοποθέτηση σας στη Βουλή, την ομιλία σας στο Μεσοπρόθεσμο. Την δημοσιεύσαμε μάλιστα και στο newsweek.gr. Και μου άρεσε πολύ αυτό που βγαίνει και που επιλέξατε και εσείς στην ανακοίνωσή σας ως τίτλο για την ανάγκη μιας επιθετικής κοινωνικής πολιτικής. Για την ανάγκη ενός συγκερασμού μιας πολιτικής, η οποία δεν θα πηγαίνει ούτε προς το ακραία νεοφιλελεύθερο, αλλά ούτε προς μια άλλη πλευρά και θα βάζει στο επίκεντρο τον άνθρωπο. Ήθελα πριν απ' όλα να μας περιγράψετε πώς ακριβώς το έχετε στο νου σας, πώς βλέπετε να μπορεί να χτιστεί από την παρούσα κυβέρνηση μια τέτοια επιθετική κοινωνική. Κύριε Στοπορίδη, και ευχαριστώ που μου δίνετε αυτή τη δυνατότητα. Γιατί πραγματικά ένας τομέας ο οποίος είναι πολύ σημαντικός και δυστυχέστατα και λόγω, αν θέλετε, και αντικειμενικός ειδικών στην Ελλάδα εδώ και δεκαετίες δεν την χάνει της προσοχής που θα έπρεπε να έχει. Καταρχήν, θα πρέπει να πούμε ότι η Νέα Δημοκρατία είναι ένα κόμμα το οποίο κινείται σε αυτή την παράδοση των λαϊκών ευρωπαϊκών κομμάτων. Είναι ένα χριστιανοδημοκρατικό κόμμα. Κόμμα δηλαδή της ελληνικής χριστιανοδημοκρατίας κατά τα ευρωπαϊκά αζημούθια του όρου. Και εκείνο το οποίο προτείνω εγώ δεν είναι τίποτα διαφορετικό από το να αντλήσουμε από αυτήν την ένδοξη παράδοση της ευρωπαϊκής πολιτικής ζωής, τον συγκερασμό δηλαδή, τον συγκερασμό, την συνισταμένη που έχει δύο συνιστώσεις, τη χριστιανοδημοκρατική και σοσιαλδημοκρατική της ευρωπαϊκής πολιτικής ζωής για τη δημιουργία ενός κοινωνικού κράτους που αποτελεί, αν θέλετε, και των βασικών θεμέλιων λίθων της Ευρωζώνης, της επιτυχίας δηλαδή που έχουν τα κράτη της Ευρωπαϊκής Ενώσεως εν γέννη και της Ευρωζώνης ιδιαίτερα. Οι πυλώνες που απαρτίζουν αυτό το κοινωνικό κράτος ή επί των οποίων, αν θέλετε, ρίθεται το κοινωνικό κράτος είναι ο κοινωνικός πυλώνας, ο οποίος αντιμετωπίζει τα προβλήματα των ευαλώτων και αδυνάμων, είναι το εθνικό σύστημα προνοίας, ένα εθνικό σύστημα προνοίας το οποίο αντιμετωπίζει τα προβλήματα των ψυχικών και σωματικών αδυνάμεων. Και ο τρίτος πυλώνας, και ίσως για όλους εμάς ο σημαντικότερος όλων, ενώ για το γενικό πληθυσμό, είναι ένα λειτουργούν εθνικό σύστημα υγείας, λειτουργούν κατά τα πλέον βέλτιστα παραδείγματα της σύγχρονης εποχής. Η ύπαρξη λοιπόν μιας
σωστά κατά τα ευρωπαϊκά πρότυπα λειτουργού τη κοινωνική υπηρεσία, ενιαία κοινωνική υπηρεσία που δεν έχει αυτή τη στιγμή η χώρα. Η ύπαρξη ενό εθνικού συστήματο κοινωνία που δυστυχώ στην Ελλάδα δεν είχε ποτέ η χώρα. Η ύπαρξη ενό μοντέλου εθνικού συστήματο υγεία, το οποίο θα προέλθει από τη μετεξέλιξη του ΕΣΥ, το οποίο ΕΣΥ είναι πλέον 45 ετών και παραπάνω, το 1983 ιδρύθηκε από τον ΑΕΜ στον Γεώργιο Γερμαντά, είναι νομίζω οι τρεις πυλώνες που θα δώσουν την αίσθηση της επανεκκίνησης ή αν θέλετε της θεμελίωσης επιτέλους και στη χώρα μας ενός κοινωνικού κράτου αντάξιο της Ευρώπης και αντάξιο της ενίας χώρας. Θέλετε να μας δώσετε λίγο πιο πρακτικά ένα παραδείγμα. Να ξεκινήσουμε από την κοινωνική. Περιγράψατε, αλλά πολλές φορές είναι τίτλοι. Θεωρώ ότι, επειδή το διάβασα και όλα στο τοποθετήσεις σας στο παρελθόν, θεωρώ ότι έχει σημασία αν δώσουμε ένα-δύο παραδείγματα τέτοια. Βεβαίως. Πώς το έχετε στο μυαλό σας ακριβώς. Με χαρά. Προσέξτε να δείτε. Η κοινωνική υπηρεσία. Αυτή τη στιγμή εκείνο το οποίο υπάρχει από πλευράς κοινωνικών υπηρεσιών είναι πράγματι ορισμένοι υπάλληλοι, οι οποίοι κινούνται στα πλαίσια των αντιστοιχούν υπηρεσιών των Δήμων. Σε επίπεδο τμήματος υπάρχει βοήθεια στο σπίτι, υπάρχουν ορισμένα κέντρα κοινότητας τα οποία είναι υποστελεχωμένα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν στα ΚΑΠΗ και μέσω των ΚΑΠΗ κοιτούν να βοηθούν οποιονδήποτε έρχεται εκεί και ζητάει οτιδήποτε. Είμαι από τις φράσεις ένα δήμα της περιφερίας μου και πραγματικώς οι δύο κυρίες κοινωνικές λειτουργοί που λειτουργούν στα ΚΑΠΗ εξυπηρετούν ασφαλισμένους οι οποίοι έχουν προβλήματα με τις υπομονές των συντάξεων. Οι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν στα ΚΕΠ κάνουν τα πάντα. Δηλαδή, ο καθής προσπαθεί εκ των ενόντων σε κάθε Δήμο να αντιμετωπίσει προβλήματα τα οποία πλέον και ύστερα από όλα αυτά τα οποία τραβήξαμε τα τελευταία χρόνια με τις χρεοκοπίες, τώρα με την πανδημία, αντιλαμβάνεστε ότι γίνονται πλέον όλο ένα και πιο πιεστικά. Κοιτάξτε, εκείνο το οποίο θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε είναι ότι σε κάθε κοινωνία, ακόμη και στην πιο προηγουμένη, υπάρχει ένα ποσοστό του πληθυσμού, το οποίο για λόγους αντικειμενικούς, κυρίως μορφωτικούς, οικονομικούς, αλλά και όσον αφορά τον τόπο της κατοικίας του. Έτσι, δηλαδή, υπάρχουν ακόμη και σήμερα στην Ελλάδα, στην περιφέρειά μου, υπάρχουν χωριά τα οποία απέχουν 30-40 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη, αλλά τα οποία πραγματικώς εντός εισαγωγικών απομονωμένα, η πρόσβαση δηλαδή για ανθρώπους που δεν έχουν ίδιο αυτοκίνητο μέσω είναι δύσκολη. Άνθρωποι αυτοί, πολλές φορές, κύριε Χρυστοφορίδη, δεν είναι σε θέση να αντιληφθούν τι μπορεί να κάνει το κράτος για αυτούς. Δεν μπορούν να αντιληφθούν δηλαδή τη δυνατότητα που υπάρχει να βοηθηθούν σε σημαντικές εκφάνσεις, σε σημαντικές καταστάσεις της ζωής του. Δηλαδή, δεν μπορούν να ξέρουν τι βοήθεια πρέπει να έχουν από το κράτος σε ζητήματα υγείας, σε ζητήματα συνταξιοδοτήσεως, σε ζητήματα προνοίας, αν τύπα ξύλο έχουν κάποιον ανάπηρο στην οικογένεια. Δεν ξέρουν πώς μπορούν να βρουν πιο εύκολα δουλειά. Δεν ξέρουν τι προγράμματα του ΑΕΔ υπάρχουν. Δηλαδή, είναι άνθρωποι οι οποίοι κινούνται κάτω από τα ραντάρ στο περιθώριο της κοινωνίας. Αυτούς τους ανθρώπους δεν υπάρχει άλλος τρόπος να τους προσεγγίσει κανείς. Είναι μόνο μέσω μιας κοινωνικής υπηρεσίας η οποία θα έχει τη δυνατότητα να πάει να τους βρει. Δηλαδή, θα είναι ενεργό αναζήτηση. Για να γίνει, χρειάζεται μια υπηρεσία η οποία θα έχει ενιαία καθοδήγηση και ενιαίο τρόπο δόμησης. Εμείς, σε ένα νομοσχέδιο πριν από αρκετό καιρό, μπορεί να είναι και χρόνο, είχαμε ψηφίσει, υπάρχει δηλαδή αυτό ως νομοθετική πρόβλεψη, να υπάρχει ως κέντρο καθοδήγησης, ιδίως όσον αφορά των εργασιών και της θεματολογίας, δηλαδή το αντικειμένο της υπηρεσίας, ο ΟΠΕΚΑ. Η μετεξέλιξη του ΟΠΕΚΑ, ο οργανισμός πληρωμών των επιδομάτων, βάσει νόμου, είναι αυτός ο οποίος θα καθοδηγεί τις επιμέρους κοινωνικές υπηρεσίες των Δήμων, οι οποίες όμως αυτή τη στιγμή δεν έχουν ένα νέο τρόπο δομήσεως και λειτουργίας. Υπάρχει αυτή τη στιγμή, εδώ και χρόνια υπάρχει μία πρόταση της αλίστους μνήμης Τρόικα για τον τρόπο με τον οποίο θα πρέπει να δομούνται οι Δήμοι ανάλογα με την πληθυσμιακή τους σύσταση και ανάλογα με τη γεωγραφική τους κατάσταση, η οποία πρόταση πραγματικώς ερείδεται στις καλύτερες ευρωπαϊκές
δυνατότητες και πρακτικές. Μπορούμε λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα οργανογράμματα, είναι δηλαδή τα οργανογράμματα των Δήμων της Γερμανίας, του Βελγίου κλπ. Και να δημιουργήσουμε, ενιαίως δομημένες και ενιαίως λειτουργούσες κοινωνικές υπηρεσίες σε κάθε Δήμο. Και μάλιστα σε μια συζήτηση που είχε γίνει στην Επιτροπή Κοινωνικών Υποθέσεων πριν από πολύ καιρό, είχα κάνει και συγκεκριμένη πρόταση, για το πώς μπορεί να γίνει αυτό. Δηλαδή, υπάρχει δηλαδή μια διεύθυνση κοινωνικών υπηρεσιών σε κάθε Δήμο, η οποία θα έχει ως τμήματα τη βοήθεια στο σπίτι, τα κέντρα κοινότητας, τα οποία θα είναι εκείνα τα οποία θα προσεγγίζουν εξατομικευμένα τους ανθρώπους που ξέρουν ότι έχουν ανάγκη. Καταλαβαίνετε, σε ένα επαρχιακό Δήμο, σε δήμο της περιφερειάς μου. Μια έτσι δομημένη κοινωνική υπηρεσία μπορεί να ξέρει τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη με τα ονόματά τους. Και επίσης, εκείνο το οποίο θεωρώ πολύ σημαντικό και είναι προς τιμή της προηγουμένης κυβερνήσεως του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία και το θέσπισε, είναι τα κέντρα υποβοηθήσεως των δανειοληπτών, τα οποία αυτή τη στιγμή δεν λειτουργούν. Θα πρέπει για αυτά να αποτελέσουν ξεχωριστά τμήματα, διότι αντιλαμβάνεστε ότι έρχεται πλέον ένα άμεσο μέλλον, το οποίο θα βρίθει αναγκών όσον αφορά την εξέλιξη των ανθρώπων οι οποίοι φεύγουν από τον νόμο Κατσέλη και οι οποίοι θα αντιμετωπίσουν τις καινούργιες απαιτήσεις του νέου νόμου περί δευτέρας ευκαιρίας και ρυθμίσεως των αναγκών, μεταξύ των οποίων και τη δυνατότητα τομικής πτωχεύσης. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι πολύ προκοινόμοι, νόμοι οι οποίοι μπορεί να έχουν εξαιρετικές εξελίξεις και να οδηγήσουν σε θεαματικά αποτελέσματα, αρκεί βεβαίως να γίνονται με σωστό τρόπο. Και για να γίνονται με σωστό τρόπο, θα πρέπει κάποιος να πάρει τον παππού και τη γιαγιά ή τον αποτυχημένο επιχειρηματία ή τον άνθρωπο ο οποίος έχει τελειώσει το δημοτικό και έχει πέσει έξω τον αγρότη επιχειρηματία σε ένα χωριό, να του πάρει το χεράκι και να του δείξει πώς θέλει να γίνει αυτό. Αυτό ο ίδιος μπορεί να μην ξέρει ότι υπάρχει για να το αναζητήσει. Αλλά θα πρέπει η κοινωνική υπηρεσία να πάει στο χωριό, να τον βρει και να τον στηρίξει. Αυτό είναι που λέω η ενεργός αναζήτηση. Αν όλα αυτά σας φαίνονται διαστημικά, σας λέω ότι είναι τόσο διαστημικά όσο διαστημικό είναι και το social amt, η κοινωνική υπηρεσία, η οποία λειτουργεί όπως και εσείς τα ξέρετε και εγώ ξέρω, όλοι ξέρουμε όσοι έχουμε ζήσει στο εξωτερικό και έχουμε δουλέψει σαν σπουδάσει έξω ή έχουμε δουλέψει σαν γκάστα, ότι υπάρχει εδώ και δεκαετίες στην κεντρική Κεβρόλιο. Αυτό το οποίο λέω είναι καιρός. Έτσι, αυτό το οποίο νομοθετήσαμε να το βάλουμε σε μια σειρά και να το κάνουμε με πράξη. Και σας πω και κάτι άλλο πολύ πιο συγκεκριμένο. Ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Κοιτάξτε, έχουμε από μια μεριά το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, το οποίο μας το έφερε εδώ η World Bank και το οποίο νομίζω ότι τρέχει πλέον. Δίδει μια στοιχειώδη μένα, αλλά υπάρχουσα αγοραστική δύναμη στους ευαλώτους και αδυνάμους. Και συγχρόνως έχουμε και μια σειρά επιδομάτων. Έχουμε τα οικογενειακά επιδόματα, τα επιδόματα στέγασης, τα επιδόματα ημερομηνιακών περιοδών. Έχουμε 6, 7, 8, 9 επιδόματα. Εκείνο το οποίο νομίζω ότι είναι ευχερές να γίνει, είναι να περάσουμε πλέον σε μια εξατομικευμένη και ρυθμοφορητή προσέγγιση των αναγκών των ανθρώπων που τηλεοπτικώς, όπως είπαμε, ζουν στο περιθώριο, ζουν μακριά από τον ήλιο. Δηλαδή, να δούμε τι ακριβώς χρειάζεται η κάθε οικογένεια. Χρειάζεται αγοραστική δύναμη, χρειάζεται υποστήριξη στέγασης, χρειάζεται προνοιακή υποστήριξη, χρειάζεται για την ανάπηρο παιδί, χρειάζεται για το φαρμακευτική κάλυψη, δηλαδή δεν λειτουργεί, δεν ξέρει ότι έχει άμκα, δεν ξέρει τι μπορεί να κάνει με τον άμκα, δεν ξέρει που μπορεί να προσφύγει για να δει τα προβλήματά της. Χρειάζεται καθοδήγηση για το πώς θα γλιτώσει το σπιτάκι στην τάδε κομμούπολη, το οποίο ετοιμάζεται να το πάρει η τράπεζα και ότι δεν πληρώνει εδώ και χρόνια το στεγαστικό. Δηλαδή, μπορούμε να φτιάξουμε ένα μπάσκετ υπηρεσιών, το οποίο μπάσκετ υπηρεσιών δεν θα έχει το τυπωμημένο γραφειοκρατικό χαρακτήρα. Πάρει και εκείνο το επίδομα, πάρει και εκείνο το επίδομα, πάρει και εκείνο το επίδομα. Μπε στο ΚΕΠ, δώσει τα στοιχεία σου, μπάσκετ συμπίση στο επίδομα εκείνο ή το επίδομα του άλλου. Έτσι. Αλλά σε συνεργασία με την κοινωνική υπηρεσία που θα ξέρει τη συγκεκριμένη περίπτωση, να μπορέσει να πάρει από τι δυνατότητε που προσφέρει το κράτο τη υπιστάμενη. Αυτό το οποίο μπορεί κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Αυτό είναι έτσι σε αδρές γραμμές ο τρόπος με τον οποίο θα μπορούσε να λειτουργήσει μια ενιαία κοινωνική υπηρεσία και μεταξύ μας δεν κοστίζει ούτε δεκάνο τσεκιστή. Διότι όλα αυτά υπάρχουν. Το μόνο το οποίο πρέπει να γίνει είναι το εξής, ότι θα πρέπει, επαναλαμβάνω, να είναι ενιαίως δομημένες υπηρεσίες και να προσπαθήσουμε σύντομα χρόνο, δεν λέω άλλο. Οι υπηρεσίες αυτές εδώ να
να εξυπηρετούνται, να λειτουργούν με προσωπικό μόνιμου φύσεως. Δεν είναι ο δημοσίος υπαλλήλος, ενώ ο υπαλλήλος ιδιωτικού δικαίου αορίστου χρόνου, όπως είναι οι περισσότεροι υπάλληλοι πλέον στους ΟΤΑ. Αυτή τη στιγμή λειτουργούν κάνοντας χρήση των προγραμμάτων του ΕΣΠΑ και αυτό δίνει δυστυχώς μια αίσθηση πρόσκαιρου ή σημαντικών συνεχών εναλλαγών και αυτό δεν είναι προς το καλό της υπηρεσίας. Δεν μπορεί να γίνει αύριο. Αύριο εκείνο το οποίο μπορεί να γίνει είναι να διατεθούν με συγκεκριμένο τρόπο, δηλαδή όχι αποκλειστικό στην βοήθεια στο σπίτι, αλλά προς τελέχωση όλων αυτών των κοινωνικών υπηρεσιών, τα 2.900 άτομα τα οποία περιμένουμε τώρα να διοριστούν από την περσινή ΚΑΠΑ προκήρυξη των 3.000. Αυτά που αυτά όσον αφορά την κοινωνική υπηρεσία. Σας πήρα παραμάζωμα το ρωτήσω στο κουλιό μου. Σας άφησα να μιλήσετε γιατί αυτά που λέτε όλα είναι, μου αρέσουν πάρα πολύ. Όχι, δεν ακούγονται, μπορείτε κάποιος να ακούγονται, σε μένα δεν ακούγονται διαστημικά και ειδικά το επιχείρημα ότι άλλες χώρες τα κάνουν, δεν υπάρχει κανένας λόγος να μην τα κάνει η Ελλάδα. Αυτό είναι και η πεμπτουσία της δικής μου παρέμβασης. Δηλαδή, εγώ εκείνο το οποίο λέω πολύ απλά είναι, ρε παιδιά, οι άλλοι το κάνουν εδώ το καιρό. Έτσι. Έχουμε μια άμαξα που τρέχει με αυτόν τον συγκεκριμένο τρόπο και για αυτές τις ρόδες. Εμείς γιατί δεν χρησιμοποιούμε τις ίδιες ρόδες? Θα μας πάρει κάποιο καιρό. Έτσι, αλλά γιατί να μην το ξεκινήσουμε τη στιγμή που δεν το έχουμε. Όπως το λέτε, η ερώτηση που θα μπορούσε κανείς να κάνει και μπορεί να ακούγεται κάποια αυτιά εύλογα είναι ότι ναι, λέτε όλα αυτά. Την ίδια στιγμή λέτε ότι είναι υφιστάμενες οι παροχές αυτές, οι δομές ή κάποιες από αυτές και δεν θα κοστίσει ούτε ένα ευρώ. Δεν θέλει όλη αυτή η οργάνωση και η αναδιοργάνωση δεν έχει ένα κόστος. Και θα μπορούσε κανείς να ρωτήσει αυτό το κόστος πώς είναι δυνατόν να περάσει και να αναλυφθεί από μια χώρα που στο μεσοπρόθεσμο που ψηφίστηκε τις προάλλες δεσμεύεται για πρωτογενή πλεονάσματα 3,7% του ΑΕΠ από το 2025 και μετά. Ναι. Αυτό το οποίο λέτε είναι πάρα πολύ σωστό και δεν έχει τόσο εφαρμογή στην δημιουργία μιας ενιαίας κοινωνικής υπηρεσίας όπως την περιέγραψα, όσοι έχει στα άλλα δύο που θα σας πω επιτροχάδεν αργότερα, τα οποία όμως είναι ενδεχομένως και σημαντικότερα και πολύ πιο κοστοβόρα από την ενιαία κοινωνική υπηρεσία και αυτά είναι, όπως σας είπα επιτροχάδεν στην αρχή, το Εθνικό Σύστημα Αυτονομίας και το νέο ΕΣΥ, το νέο Εθνικό Σύστημα Υγείας και ιδίως στο νέο Εθνικό Σύστημα Υγείας η δημιουργία επιτέλους ενός ενιαίου συστήματος πρωτοβαθμίου περίθαλψης πρωτοβαθμίου, δηλαδή παροχής υπηρεσιών υγείας στον πολίτη, για να το πούμε έτσι απλά καταλαβαίνει ο λαός γιατί συζητάμε, εννοούμε τους περιπατητικούς ασθενείς που πηγαίνουμε στο ιατρείο, όχι στο νοσοκομείο, που είναι δευτεροβάθμια υπηρεσία. Αυτά είναι κοστοβόρα, κοστίζουν. Εκείνο το οποίο λέω εγώ είναι το εξής. Ξεκινώ από το τώρα. Στο τώρα να σας πω την αλήθεια ότι δεδομένου ότι ουδέν κακό να μην γες καλό, δηλαδή ακόμη και ένα τσουνάμι οδηγεί μια κοινωνία στο να θωρακιστεί καλύτερα από τις φυσικές καταστροφές, όπως και η πανδημία μας οδηγεί, εν πάση περιπτώσει, σαν κοινωνία και σαν κράτος, να αντιμετωπίσουμε την ανάγκη να έχουμε καλύτερη προετοιμασία, καλύτερες υπηρεσίες υγείας, καλύτερη πρόληψη, καλύτερες κοινωνικές υπηρεσίες. Αυτή η ανάγκη οδήγησε ήδη τη χώρα και πρόβλεψε στο μεσοπρόθεσμο μισό δις 500 εκατομμύρια παραπάνω κάθε χρόνο για το Υπουργείο Υγείας, δηλαδή εμπολής για τις υπηρεσίες υγείας, 200 εκατομμύρια προνοιακές παροχές παραπάνω έρχεται το μεθοδοπόδισμο κάθε χρόνο πλέον επιμονή μου βάσεως έδωσε στον ΕΦΚΑ και το πιο σημαντικό είναι ότι έχουν προβλεφθεί επιπλέον από το προηγούμενο επίπεδο 500 εκατομμύρια μισό δις για τον ΟΠΕΚΑ. Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό εδώ? Σημαίνει το εξής, ότι σε αυτές τις περιπτώσεις, κύριε Χρυστοφορίδη, και σας μιλώ τώρα σαν εν ενεργεία πολιτικός με κάποια διοικητική πείρα, δεν είναι δυνατόν αυτό το οποίο θα οικοδομήσεις να το οικοδομήσεις μέσα σε ένα χρόνο. Ούτε δυο. Δεν είναι δουλειά δηλαδή ότι ξεκινώ φέτος και το τελειώνω σε δύο. Εκείνο το οποίο θα τελειώσει σε δύο χρόνια είναι να έχεις έτοιμη τη δομή και να αρχίσεις να την υλοποιείς με μια ταχύτητα η οποία θα είναι ευθέως ανάλογος
της κουβέντας που έχεις διαθέσιμη από το Γενικό Λογιστήριο του κράτους. Δηλαδή, όταν ξεκινάς την κοινωνική υπηρεσία και λέγω ότι θα πρέπει να έχει μονίμους υπαλλήλους, αντιλαμβάνεστε ότι οι μόνιμοι υπάλληλοι για να προσληφθούν στον βαθμό πρέπει να προσληφθούν, μπορεί να θέλει 5 χρόνια, 6 χρόνια, 7 χρόνια. Προφανώς και στο ενδιάμεσο, εγώ θα λειτουργώ με αυτούς τους οποίους έχω, τους οποίους θα χρησιμοποιήσω να κάνω μια διάταξη το υφιστεμένο προσωπικού με όσο το δυνατόν καλύτερο, λειτουργικότερο ευρωπαϊκό σύγχρονο δομημένο τρόπο. Το ίδιο ισχύει, αν θέλετε, να ξεκινήσουμε για την κουβέντα. Επειδή είναι πολύ σημαντικό αυτό το οποίο θέτεται και το οποίο θα θέσει οποιοδήποτε ξεκινήσει αυτή την κουβέντα. Είναι, παραδείγματος χάρη, στην δόμηση ενός εθνικού συστήματος προμηνίας που δεν είναι τίποτα άλλο. Είναι η οργανωμένη παροχή υπηρεσιών στους αναπήρους, ξεκινώντας από το πολύ βασικό γεγονός της κατανοήσεως, αντιλήψεως και ενημερώσεως. Πόσους έχουμε και πού. Ξέρετε, δεν το ξέρουμε. Ο περίφημος μας αναπηρικός κράτης της χώρας δεν υφίσταται. Δηλαδή, δεν ξέρουμε πόσα παιδιά με ενεργητική στέρηση έχει τάδε περιφέρεια, πόσα παιδιά με διαταραχές του φάσματος του αυτισμού έχει εκείνη η περιφέρεια, έτσι ώστε δεν ξέρουμε και πόσες δομές χρειαζόμαστε και πού. Σας λέω, παραδείγματος χάρη, ότι έχουμε αυστηρότατες προδιαγραφές αδειοδοτήσεως το Κέντρο Δημιουργικής Απασχόλησης Ατόμων με Ειδικές Ανάγκες. Αλλά το αν θα τα αδειοδοτήσουμε ή όχι εξαρτάται το αν αυτό είναι ιδιώτης που θα έρθει. Ιδιώτης που θα έρθει να υποβάλει τα χαρτιά του, κυρίως που διαγράφει. Δεν έχουμε εικόνα το πόσα χρειάζονται πού. Αφήνουμε λοιπόν αυτή την ρύθμιση στην ελεύθερη αγορά. Αυτό τώρα όπως αντιλαμβάνεστε, όταν μιλάμε για παροχή θεραπευτικών υπηρεσιών, δεν είναι και ό,τι το προσφορό του και ό,τι το αποτελεσματικό του. Άρα λοιπόν, εθνικό σύστημα προνοίας σημαίνει πρώτα απ' όλα τον αναπηρικό χάρτη. Και δεύτερον, από εκεί και πέρα λες, τι έχω σαν δημόσιο, αυτό το οποίο έχω σαν δημόσιο και να το οργανώσω καλύτερα. Τι άλλο μπορώ να κάνω, μη κυβερνητική οργάνωση στα σημαντικά, δηλαδή των ανθρώπων με ειδικές ανάγκες. Αυτά τα επιχορηγώ όσο μπορώ να τα επιχορηγήσω, όσο έχω κουβέρτα, αλλά τα επιχορηγώ ανάλογα με την χωροταξική του δομή. Και το ίδιο γίνεται και στον ιδιωτικό τομέα. Σου λέει ο άλλος, εγώ μπορώ να φτιάξω ένα ΔΑΠ αμαία. Να φτιάξει αυτό. Που το θες εκεί, μα εκεί δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται εκεί, θα πας εκεί. Και οι επιχορηγήσεις εκεί, πάλι οι οποίες γίνονται μέσω ΕΣΠΑ, περνούν σιγά σιγά σε μόνιμη αντιμετώπιση από τον ΕΟΠΗ, δηλαδή να αγοράει υπηρεσιών από το κράτος για τους πολίτες του, από ιδιώτες ή μη κυβερνητικές οργανώσεις. Και εκεί φυσικά αγοράζεις αυτά τα οποία μπορείς και τα αυξάνεις όσο περισσότερο μπορείς. Και κλείνω για να μην σας κουράζω, γιατί είναι πολλές τεχνικές λεπτομέρειες, σκατώ στο δυνατόν πιο απλές. Λέμε τώρα, νέο εθνικό σύστημα υγείας. Ο κόσμος, όταν ακούει εθνικό σύστημα υγείας, αντιλαμβάνεται τα νοσοκομεία. Φεύγει. Τα νοσοκομεία είναι το πιο απλό. Το πιο δύσκολο απ' όλα είναι όπως σας είπα και προηγουμένως, από το βάθος. Τώρα, ο κόσμος δεν τα καταλαβαίνει αυτό το αριθμό. Και δεν τα καταλαβαίνει γιατί εμείς ζούμε σε ένα δικό μας κόσμο εδώ και δεκαετίες ή ευθύς εξ αρχής. Όταν λέμε πρωτοβάθμιο, για να το δώσω στον κόσμο να καταλάβει, εννοούμε τις παλιές τις δομές του ΙΚΑ. Που πηγαίναμε εκεί, μας έβαλαν τις συνταγές και πηγαίναμε και παίρναμε τα φάρμακα από τα φαρμακεία ή υπήρχαν και ΙΚΑ τα οποία δούλευαν σωστά και εξήταζαν από κόσμο. Λοιπόν, αυτό στην κεντρική Ευρώπη γίνεται από συμβεβαιωμένους ιδιώτες γιατρούς και στην κεντρική Ευρώπη ισχύει κάτι το οποίο εμείς εδώ δεν γνωρίσαμε ποτέ. Το είχαμε μόνο στις ταινίες, δεν θα το θυμάστε. Αλλά οι γονείς σας σίγουρα. Ήταν ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούσαν οι γιατροί που ήταν συμβεβλημένοι με το δημόσιο. Αυτοί οι οποίοι κοιτούσαν τους δημοσίους υπαλλήλους που είχαν το καφέ Βιαράκι και πηγαίνανε, γράφανε πάνω στο Βιαράκι τα φάρμακα και γράφανε από πίσω και τις επισκέψεις. Και κόβανε το χαρτάκι και το δίνανε μετά στο δημόσιο και το δημόσιο έπαιρνε τα λεφτά. Εκεί είχε πρώτον τη δυνατότητα ελεύθερη υπολογισμού. Πήγε δηλαδή όπου ήθελε. Και ο γιατρό αμοιβόταν ανάλογα με το πόσοι ασθενεί τον επιλέγανε. Αυτό το σύστημα, αυτή η βασική αρχή, είναι η αρχή επί τη οποία βασίζεται η παροχή υπηρεσιών πρωτοβάθμια υγεία στη Γερμανία, στο Βέλγιο, στο Λουξεμβούργο, στην Ολλανδία, στη Βόρειο Γαλλία, σχεδόν σε όλη τη Γαλλία. Θέλω να πω δηλαδή, είναι ένα τρόπος με τον οποίο το κράτος αντιμετωπίζει τις ανάγκες των πολιτών.
ένας ακριβός τρόπος. Αυτό το σύστημα κοστίζει πολλά. Είναι πλήρως κοστολογημένο στη Γερμανία. Έχει συγκεκριμένα τρόπο λειτουργίας ελέγχου και τα λοιπά. Δεν υπάρχει λεφτά τεχνικές λεπτομέρειες. Βεβαίως κοστίζει πολλά. Και αυτό δικαιολογεί πολύ περισσότερο, αν θέλετε, όλο τον άλλο την ερώτησή σας. Και πότε βρούμε τα λεφτά, δεν φτάνει. Η απάντηση είναι η εξής. Ότι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, προς το Κορίδι, δεν υπάρχει από πλευράς πρωτοβάθμιας υγείας σε σχέση με αυτό που συμβαίνει έξω τίποτα. Υπάρχουν δομές οι οποίες είναι φιλότιμες, δουλεύουν νυχθημερών, αλλά προσφέρουν ακριβώς λόγω της αριθμιστικής τους ισχύως, αλλά και του τρόπου δομήσεως και αμοιβής των συμμετοχών, των δωρών, του προσωπικού δηλαδή, προσφέρουν στοιχειώδεις υπηρεσίες. Στοιχειώδεις υπηρεσίες. Και το λέω συνειδητά, ξέρετε, βλέπετε κιόλας, εκτός από αυτά που είχα τα πολιτικά αξιώματα, αν θέλετε, μάλλον σαν τη δυνατότητα να έχω προσωπική άποψη. Εγώ είμαι και 5 χρόνια. Ήμουνα 5 χρόνια διοικητής της Υγειονομικής Περιφέρειας Μακεδονίας. Δηλαδή, αυτές τις δομές τις διοίκησα προσωπικά και νοσοκομεία και πρωτοβάθμιες δομές υγείας εκ του σύνεγγυς για 5 χρόνια. Τα γνωρίζετε από πρώτο χέρι. Α, μπράβο. Τα γνωρίζω από πρώτο χέρι. Σας λέω λοιπόν ότι οι άνθρωποι σκοτώνονται, οι πάροχοι, οι επιστήμονες, το προσωπικό, νοσηλευτικό, διοικητικό, βοηθητικό προσωπικό σκοτώνονται από το πρωί μέχρι το βράδυ. Οι υπηρεσίες όμως που εν τέλει παρέχονται στον πολίτη απέχουν παρασάγκας από το μέσο ευρωπαϊκό. Και αυτό έχει σχέση με την δομή, έχει σχέση με τη δομή, τον τρόπο λειτουργίας και τον τρόπο αμοιβής. Λοιπόν, εγώ εκεί και αυτό το οποίο λέω είναι, ρε εσύ, δεν είναι δυνατόν από τώρα να πάμε να γίνουμε Γερμανία του χρόνου. Εκείνο το οποίο μπορούμε να κάνουμε είναι να ειδοποιήσουμε το σύστημα, να το εγκαταστήσουμε και ανάλογα με τις δυνατότητες του Γενικού Λογιστηρίου, κάθε χρόνο να προσθέτουμε κάτι παραπάνω. Και νομίζω ότι αν γίνει κάτι τέτοιο, θα είναι τίμιο και θα το κατανοήσει και θα το ανοίξει ο Ελληνικός. Κύριε Βαρτζόπουλε, δεν σας διέκοψα γιατί όλα αυτά που λέτε είναι και πολύ ενδιαφέροντα και προέρχονται και από έναν άνθρωπο που, όπως και ο ίδιος το επισημάνεται, τα έχει ζήσει από πρώτο χέρι. Η αλήθεια είναι ότι είχα και άλλες ερωτήσεις να σας κάνω στην συνέντευξή μας. Θα προτιμήσω όμως να κλείσουμε την κουβέντα μας εδώ, αφού εκμεύσω μία δέσμευση σας να τα ξαναπούμε σύντομα. Και θεωρώντας ότι οι θεατές μας και αναγνώστες του newsic.gr πήραν από εσάς, να το πω λαϊκά, σας ξεζουμίσαμε και πήραμε το πιο ενδιαφέρον κομμάτι, γιατί είστε ένας άνθρωπος, ακριβώς θα το επαναλάβω, που τα έχει ζήσει όλα αυτά και προτείνει πράγματα τα οποία ακούγονται και υλοποιήσιμα, ίσως και σε ένα βάθος χρόνου, και με επίκεντρο και εστίαση στον άνθρωπο και ειδικά στον άνθρωπο που έχει ανάγκη. Άρα λοιπόν, θα μου επιτρέψετε να κλείσουμε την κουβέντα μας εδώ, να σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ για αυτή τη μοναδική δυνατότητα που δώστε. Ξέρετε, δεν έχουμε συχνά τη δυνατότητα να λέμε τόσο σημαντικά πράγματα με τόσο πολλές κουβέντες. Σας ευχαριστώ και εγώ. Το γεγονός ότι τα είπαμε και με παραδείγματα, για να καταλάβει ο θεατής μας και ο αναγνώστης μας τι ακριβώς εννοούμε, όπως για παράδειγμα το ότι στο εξωτερικό γίνεται, πηγαίνει ενεργητικά η κοινωνική υπηρεσία και βρίσκει τον άνθρωπο που έχει ανάγκη, ο οποίος μπορεί να μην γνωρίζει, καλά πιθανώς να γνωρίζει ότι έχει ανάγκη, καμιά φορά μπορεί να μην γνωρίζει και ότι έχει ανάγκη, αλλά να μην γνωρίζει τι δυνατότητες υπάρχουν, να είναι εκεί οι δυνατότητες και να μην γνωρίζει ότι υπάρχουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Ευχαριστώ.